Με τον Ηλία σκεφτόμασταν να πάμε ένα ταξίδι στις Μπαχάμες. μέχρι που έσκασε η κρίση. Τότε κάποιοι σκέφτηκαν. Να επαναδιαπραγματευτούμε, ρε παιδιά. Α, καλή ιδέα. Και κάποιοι άλλοι. Μα γιατί δεν μας κάνουν καλύτερα ένα haircut? Αλλά οι πιο τολμηροί δήλωσαν. Κοπελιά, δεν πληρώνω. Στο τέλος βέβαια, όλοι γύρισαν πίσω στο σπίτι. Μέχρι το 2041 θα έχετε ξεχρεώσει. Γιατί όλοι οι καλοί χρωστάνε. Ορίστε με τη σοκολάτα. Παρέστα σας. Να είστε καλά. Καλό φάγωτο. Η Κατερίνα, γιαγιά μου, λέει ότι η οικογένεια είναι σαν ένα φρούριο που προστατεύει τους ανθρώπους όταν δέχονται επίθεση από τους Γερμανούς. Έλα εδώ. Τι έχουν μέσα αυτές οι κούτες? Φιλισσές. Ναι, ας τις γαλιφιές. Πες τι έχουν οι κούτες αυτές. Κάτσε ρε αγάπη μου, κάτσε, θα σου πω. Όχι, θα μου πεις τώρα, θα μου πεις τώρα. Ναι, αλλά επειδή έχω και αυτή τη δισκοπάθεια, κάτσε να τις ακουμπήσω τουλάχιστον. Λέγε. Παιδί μου, αυτές είναι από μια βιοτεχνία που παράγει κάτι και χρησιμοποιούν το υπόγειό μας. Τι παράγει, ποια είναι η βιοτεχνία και βασικά πού μας βρήκαν. Η Ράνια, παιδί μου. Η πυραγός, η φίλη μου, η Ράνια. Πες το μου να τις πετάξω όλες Όχι, έξω. όχι, κάτσε ρε παιδί μου. Η Ράνια βρήκε δουλειά και είπε να βοηθήσει και εμάς. Α, τώρα ησύχασα. Και πώς θα μας βοηθήσει? Παιδί μου, θα χρησιμοποιήσουν την αποθήκη που εμάς δεν θα μας χρειαστεί άλλο. Α, αυτό είναι καλό. Τουλάχιστον θα μείνει ένας τείχος άσκαυτος. Πιο καλό υπάρχει. Ξέρεις πόσο νίκησα εγώ την αποθήκη? Όσο είναι το νίκη όλου του μαγαζιού. Μπράβο η Ράνια η πυραγός. Και δεν μου λες, υπέγραψες κανένα συμβόλαιο? Πήρες απόδειξη, τι έγινε? Καλημέρα τα παιδιά. Τι γίνεται, πώς πάει? Καλά. Καφέδες και 8 χαλβαδάκια, παρακαλώ. 8 χαλβαδάκια. Να ζητήσεις συμβόλαιο και αποδείξεις. Θα βρούμε τον πελά μας. Κάτσε ρε Κατερίνα, κάτσε. Δεν με λένε Κατερίνα, Κασάνδρα με λένε. Του γιαγιά σας. Απ' την τύχη μου τη μαύρη. Η τύχη στο σπίτι είναι μαύρη, επειδή από την κάπνα έχει ένα... Καμιά φορά βέβαια η επίθεση στο φρούριο γίνεται από τη μέσα μεριά και τότε αρχίζουν τα δύσκολα. Loving you is hard. I feel like I'm about to hurt myself, and I don't wanna do it, baby. Θα σε πιάσω όλο περιπορέτο. Θα πάμε λιγάκι. Πιάσω και θα σου φάω ένα κομμάτι. Θα μείνεις φυσικά! Εσύ θα μείνεις και θα πεσείτε. Δεν με έπιασες, δεν με έπιασες! Ναι, με έπιασες στο μπάνιο, δεν το γλιτώνεις, πονερούλα μου. Μπαμπά, πες της! Τι να πω? Μπαμπά, πες της, μπαμπά, πες της, μπαμπά, πες της. Μπαμπά, μας θες να την κάνεις εσύ μπάνιο? Σε λιγάκι, να τσιμπήσω κάτι. Να τσιμπήσεις κάτι. Να πάμε εμείς να γεμίσουμε την μπανιέρα μας και να παίξουμε με τα όμορφα τα παπάκια μας. Τα παπάκια μας μπουρμπουλήθρες τα πάντα! Και τα όλα μας. Έχεις κάτι? Όχι, όχι. Όχι, γιατί? Όχι, τίποτα. Πάμε εμείς. Πάμε εμείς. Μαμά, θέλω και φούσκες και μπουρμπουλίδες και παπάκια και ψαράκια! Σε περιμένουμε, μπαμπά. Και εσείς, όπως και πολλά, πάρα πολλά βάζα. Γεια. Καλώς το παλικάρι! Καλώς τα μάτια μας τα δυο. Μην ενοχλήσετε, εγώ θα πάρω μια μπύρα και θα φύγω. Από παντού κάτι παίρνεις εσύ, Γιατί να φύγεις, βρε αγοράκι μου, γιατί να φύγεις? Έλα κάτσε λίγο που είσαι χαμένος όλη μέρα. Ναι, είναι χαμένος ο χαμένος. Δεν γίνεται, έχω να κάνω μπάνιο την Αριάδνα. Εντάξει. Μάλιστα. Εγώ πάλι λέω να πάω κατά Αυστραλία μεριά. Ναι, διάβασα στο ίντερνετ ζητάνε Έλληνες, αλλά συγκεκριμένες ειδικότητες. Ψυχολόγους, δικηγόρους, οδοντίατρους, οξυγονοκολλητές, κερατάδες. Μέσα σε όλα. Στο καλώς πως τα λες, χιουμορίστα. Τελικά θα πάω να κάνω ένα κρυοντούς. Άνετος τον είδες, είδες, έχει μούτρα και κυκλοφορεί στο σπίτι άνετος και ωραίος. Πάω να κάνω ένα κρύο ντους, γιατί? Για να του φύγουν οι κάψες για τη γυναίκα μου. Έλα βρε αγοράκι μου, και εσύ όμως δεν κάνεις τίποτα.
Τι να κάνω, ρε Λουκιά, να το σκοτώσω εγώ στο χώμα αυτό στη φυλακή. Θα μου πεις από τη φυλακή καλύτερα η Αυστραλία, πιο απλά έχει. Έλα βρε Κωστή μου τώρα, φυλακή για την αλόγα. Εδώ εμείς και δε. Να σου πω, σκασίλα μου για εκείνη. Μια γυναίκα πάνω, μια κάτω, δεν χάλασε ο κόσμος. Εμένα αυτό που με νοιάζει είναι ο αδερφός μου. Πώς το έκανε αυτό σε μένα, πώς? Αυτός πώς το έκανε σε μένα αυτό? Ψυχρές οι Γερμανίδες στο σόι, μια χαρά στο κάνουν άνω κάτω. Κωστή, πώς είμαι? Κλούβια και άπιαστα. Ασορτή με εμένα. Εγώ μαύρος από μέσα, εσύ απ' έξω. Θα βγεις? Καλέ, πού να πάει σε αυτά τα μαυρά χάλια, μη χειρότερα. Βγάλε μια φωτογραφία γιατί αύριο γίνεται το δικαστήριο και το διαζύγιο και πρέπει να βρω ρούχα. Έλα. Λουκιά, σιδέρωσε μου το μαύρο μου το πουκάμισο και τα μαύρα μου τα παπούτσια. Όχι αυτά για λυσέτα. Κι εγώ αύριο χωρίζω. Χωρίς κι εσύ, Χωρίζω. Από τον αδερφό μου. Δεν θέλω να τον ξαναδώ ποτέ. Ούτε στο διάδρομο. Λουκία, ένα διπλό, σφιχτό. Θα της το πω σε λίγο. Ναι, τώρα θα κάνουμε μπάνιο την Αριάδνη. Μισό λεπτό. Πού να της το πω, μέσα στα δρόμητρα, μπροστά στη μικρή. Ναι, θα της το πω. Ναι. Γαμώ το. Ναι, αγάπη μου. Έρχομαι. Τι όμορφη που είσαι, μωράκι μου. 1855, 1860. Τι κάνουν και δεν έρχονται αυτά στο μαγαζί, ένα Θεός ξέρει. Αλλά δεν φταίει κανείς. Εμείς φταίμε που τους κοκομάθαμε. Δηλαδή τι εμείς, εγώ. Τι είναι αυτά, Κατερινούλα μου? Άστα αυτά. Αυτά. Όχι. Αυτά άστα. Μη γλύφεσαι. Αυτά είναι η πρώτη δόση του δανείου μας. Ευτυχώς ξεχρεώσαμε. Ναι, ξεχρεώσαμε. Πόσα μείναν ακόμα, 120 ή 130 δόσεις? Δεν θυμάμαι. Ναι, δεν έχει σημασία. Η ψυχολογία έχει σημασία. Άλλο να ζητάς αποκοπή και παράταση, άλλο να τις πετάς στα μούτρα να πάρ' τα κυρά μου να μην στα χρωστάω. Να σου πω κάτι, αυτή την ψυχολογία μου από το χαλβατζίδικο την έκανες που το σνόμπαρες. Εσύ για άλλη δουλειά το ήθελες το χαλβατζίδικο. Για να κάνεις εσκαφέ στο υπόγειο. Που αν το συγκεκριμένο ήξερε τι θα πάθαινε, θα βγάζε πόδια και θα φεύγε. Μπορεί το υπόγειο να μην μας έδωσε τα λεφτά που περιμέναμε, αλλά τουλάχιστον το ενίκιο το έβγαλε. Αυτό θα το ξανασυζητήσουμε. Ναι, βέβαια, ό,τι κάνω εγώ το ξανασυζητάμε. Ό,τι κάνεις εσύ, καλώς καμωμένο. Άσε μας, ρε Κατερίνα, αντί να ευχαριστήσουμε την κοπέλα να της ανάψουμε μια λαμπάδα στον πόη της. Απαπα. Μεγάλη υπόθεση αυτή η Ράνια. Η Ράνια σέρνει καράβι. Λοιπόν, τώρα θα πας στο δωμάτιο σαν καλό κοριτσάκι και θα κοιμηθείς μόνη σου σήμερα. Ο Ιάκος με πειράζει και δεν με αφήνει να κοιμηθώ. Και εσύ θα κλείσεις τα ματάκια σου και δεν θα ακούς τίποτα. Ναι, γιατί το πρωί έχει σχολείο. Λοιπόν, φιλί στον μπαμπά και σφιχτή αγκαλίτσα. Έλα εδώ, αγάπη μου. Καληνύχτα, μωράκι. Καληνύχτα. Καληνύχτα, μπαμπά. Εσύ τι θα κάνεις τώρα? Γιατί κάνουμε κάτι τέτοια ώρα? Ξέρω εγώ. Θέλεις μήπως να πάμε κάτω, να συζητήσουμε και να πιούμε και ένα ποτάκι? Ναι, θέλω. Πάρα πολύ καλή ιδέα. Γιατί έχω κι εγώ πολλά να σου πω. Πήρε ο μπαμπάς τηλέφωνο και μου είπε, λέει, ότι έχει έτσι κάποιο σχέδιο για να μας βοηθήσει να ξελασπώσουμε. Λοιπόν, φοράω κάτι πάνω μου και κατεβαίνω. Τι θα φορέσεις, κορίτσι μου? Κάτω, στον κάτω όροφο πάμε. Εντάξει, μωρέ Δημήτρη μου, να βάλω τουλάχιστον τις μπότες μου. Έτσι θα κατέβω. Ναι, σωστά. Γιατί είναι και αυτά τα ψάρια τα άτιμα που κάνουν συνέχεια κριτική. Τέλος πάντων, βάλε κάτι και έλα κάτω, σε περιμένω. Έρχομαι. Πάω. Έρχομαι. Βρε μπαμπά, είναι χάλια. Πάρτε μου και πες να τα ξανασκεφτείτε. Πάρτε, σου λέω, είναι η τελευταία σου ευκαιρία. Τι είσαι, να παίξουμε λίγο πασούλες? Γιάκο, σε παρακαλώ, αγόρι μου, πήγαινε στο δωμάτιο σας. Η Αριάδνη ήδη κοιμάται. Τώρα είπα. Έλα, άιντε. Καλά. Ακόμα ξύπνησες εσύ? Πήγαινε γρήγορα για ύπνο. Εντάξει, ρε παιδιά, εντάξει εδώ. Εντάξει. Το καταφέρνω. Καλά, ο μπαμπάς είχε μια τρομερή ιδέα. Τι πίνεις? Κάτι με πολλούς βαθμούς αλκοόλης. Τι σημασία έχει όμως? Εγώ, αγάπη μου, δεν θα πιω γιατί κάνει κακό στην επιδερμίδα και δεν θέλω, ξέρεις. Λοιπόν, ήθελα να σου πω, θυμάσαι που είχαμε ένα κτήμα στην Πινακοκεφάλα με κλίση? Με κλείσει. Ναι. Άννα, πρόσεξε με καλά. Κάποια πράγματα είναι πάρα πολύ δύσκολο να υποθούν. Οπότε βοήθησε με λιγάκι.
Θα σε βοηθήσω, αγάπη μου, κατάλαβα. Πήγες για δουλειά και δεν σε πήραν. Και τι έγινε, εμείς θα φυτέψουμε τα βότανά μας. Τι λες? Δώσ' μου μισό λεπτό να το πιάσω αλλιώς. Ναι. Λοιπόν, πού γνωριστήκαμε εμείς οι δυο, Στην Κρήτη! Στην Κρήτη μαζί το είπαμε. Πιάσε κόκκινο. Ναι. Κάνε μια ευχή. Έλα. 1, 2, 3, φλοκ. Πόσο ταιριάζουμε, πόσο. Ναι, ωραία. Λοιπόν, να το θέσω λίγο κάπως αλλιώς. Άννα, θέλω να σου πω ότι καμιά φορά στη ζωή τα πράγματα αλλιώς τα περιμένεις και αλλιώς έρχονται. Αλλιώς τα περιμένεις και αλλιώς έρχονται. Έτσι κι εγώ, αγάπη μου. Νομίζεις ότι περίμενα ότι θα μένουμε σε αυτό το σπίτι με όλους αυτούς εδώ μέσα? Βέβαια, δεν λέω. Η οικογένειά σου είναι, αλλά σαν να παραμαζευτήκαμε. Ναι. Αυτό που θέλω να σου πω, Άννα, είναι ότι... Ότι δεν φεύγει και κανένας από εδώ μέσα. Έχεις δίκιο. Και ξέρεις γιατί, Δημήτρη μου? Γιατί βολευτήκανε. Όλοι. Ναι. Ωραία. Να το θέσω αλλιώς. Άννα, Ναι. αυτός που θα φύγει από εδώ μέσα... Κατάλαβα. Θα φύγει η Αλεξάνδρα με το Λιάκο. Και πού θα πάνε, πού θα μείνουνε? Στο τροχόσπιτο? Όχι, Άννα. Άκουσε με προσεκτικά όμως. Αυτός που θα φύγει από εδώ μέσα... Τα πόδια μου δεν τα νιώθω. Τι κούραση είναι αυτή, Χριστέ μου, τι κούραση είναι αυτή. Βρε, καλώς μου τα. Γιατί μας καλωσορίζουμε, αυτή δεν ήρθατε? Καλώς τους τεμπελχανάδες μου. Πω, τι κούραση είναι αυτή. Δεν τα αισθάνομαι τα πόδια μου. Πρίστηκαν τα πόδια μου τόσες ώρες ορθοστασία. Ποιος σας είπε εσάς να κάθεστε και να δουλεύω μόνη μου, Τι κάνετε εδώ? Μιλάμε, μαμά. Ναι, τι λέτε? Τι έγινε, έχασες κανέναν ή και το ψάχνεις, Άννα μου? Η Ράνια, βρε, η Ράνια μου συμπαραστέκεται και όχι τα παιδιά μου. Α, είδες και εσύ το λες. Μα συμπαραστέκεται. Ενώ θα μπορούσε να πάει να κάνει τη δουλειά της με το άλλο υπόγειο, το διπλανό, πήρε το δικό μας γιατί εμάς σκέφτηκε. Για να μην σκεφτώ κι εγώ άλλα, Ηλία μου, να κάτσεις να υπογράψεις ένα συμβόλαιο για να καταλάβουμε με ποιον άνθρωπο έχουμε να κάνουμε. Τα νεύρα μου δεν είναι καθόλου καλά. Να έρθετε στο μαγαζί αύριο όλοι. Ένα ισκάκι, βάλε μου ένα ισκάκι. Θα σου βάλω μια τσικουδιάρα, αγάπη μου, που τα κάνει τα νεύρα ίσια. Όφου, ωραία ιδέα. Θα πάω να φέρω αυτή που έστειλε ο πατέρας μου. Πήγαινε, κορίτσι μου, πήγαινε. Πιες μια τσικουδιά. Δεν τη βλέπω την ομολογία σήμερα. Όχι. Τι είπε αυτός? Ομολογία. Ομολογία είπε ή ομόλογα, τι είπε? Θα βάψω τις κουρτίνες στο χρώμα που μισούσε. Σιγά μη σ' αφήσει να μπει στο loft να βάψει τις κουρτίνες. Για το Δημήτρη λέω, για το δωμάτιό του. Να σου πω, τι χρώμα συχαίνεται? Η Άννα το λαχανί. Ο Δημήτρης. Και ο Δημήτρης το λαχανί. Θα τις βάψω λαχανιές. Όλο το δωμάτιο θα το βάψω λαχανί όλο. Γιατί δεν του μιλάς? Αδέρφια είμαστε. Πρέπει να τα λέμε όλα μεταξύ μας. Προτιμώ να του σπάσω το κεφάλι. Σπάς του το τότε. Από το να κάθεσαι και να βάφεις κουρτίνες και να φωνάζει μαμά, καλύτερα. Θα του το σπάσω και μετά θα πάω στην Αυστραλία. Θα γίνω ερωτικός μετανάστης. Έχουμε προσφορές στα εισιτήρια ή θα το πληρώσεις ολόκληρο? Εσύ δεν έχεις ένα παιδί να κοιμήσεις? Τώρα κοιμάται. Για πες. Μέλα. Μη μου κάνεις αέρα, δεν ζεσταίναμε. Θα βάψω τις κουρτίνες στο λαχανι χρώμα που μισεί. Θα σε νικήσει για την πλάκα. Ο εχθρός είναι λίγο δυνατός. Μα θα τον νικήσουμε. Τα πυρομαχικά τελειώνουν. Άντρες, πάμε για ενισχύσεις. I'll be back. Κοριτσιά, τα ακούσατε, νικήσαμε. Ναι, εγώ είμαι. Όχι, δεν της είπα τίποτα ακόμα. Το ξέρω, ρε Άντζελα, και εγώ θέλω να είμαι εντάξει, αλλά δεν είναι τόσο εύκολο. Όχι κι αυτοί. Τι πάθαν όλοι μεγάλοι. Σήκω, ξύπνα. Ξύπνα. Τι έγινε? Αν δεν κάνεις αυτό που θα σου πω, θα καταντήσεις χειρότερα από εμένα. Αγόρι! Παιδί χωρισμένων γονιών. Δεν λες έτσι εύκολα, χωρίζουμε.
Ναι, θα της το πω σιγά σιγά. Ναι, σε λίγο. Εντάξει. Κι εγώ. Έλα, γεια. Γεια. Να, βλάκα. Έτσι όπως τα έκανες, να. Συγγνώμη. Συγγνώμη. Έλα ρε. Από τότε που βγήκε η συγγνώμη ξέρεις τι χάθηκε. Η αξιοπρέπεια. Λέω. Ναι. Να περάσω. Λέω. Να μην σκόβουμε για τον δρόμο. Ευχαριστώ. Μήπως έχεις να μου πεις κάτι? Ποιος, εγώ? Ναι, εσύ. Εσύ τόσα λέω και ξελέω, δεν τα ρίξαμε τζάμπα. Τι, εγώ σε σένα? Εσύ σε μένα. Και όχι μόνο σε μένα. Όχι μόνο σε σένα, αλλά και σε ποιον άλλον? Δεν ξέρεις σε ποιον άλλον, Όχι ρε γαμώτο, δεν ξέρω. Αχ, το μωρέ. Δεν ξέρει. Τι κάνεις τώρα, προσπαθείς να κερδίσεις χρόνο? Ειλικρινά σου μιλάω, δεν καταλαβαίνω τι μου λες. Θέλω να σε ακούσω να το πεις από το στόμα σου. Κατάλαβες, και δεν θέλω να το πεις μόνο σε μένα. Και εγώ σε ξαναρωτάω, σε ποιον άλλο θέλεις να το πω? Στον Υπουργό Οικονομικών. Καλά, τι κάνετε τόση ώρα εδώ? Ο Υπουργός. Παίζουμε την κολοκυθιά, Νουλά. Ναι, παίζετε την κολοκυθιά. Και με έχεις αφήσει τόση ώρα κάτω με την Κατερίνα και τον Ηλία που τσακώνονται για μία ράνια. Ποια είναι αυτή η ράνια? Ορίστε, Δημητράκο. Είδου η Ρόδος, είδου και το πείδημα. Πες στην Ανούλα τι δουλειά έχουν κάποιες ανάμεσα στα παντρεμένα ζευγάρια. Έλα, πες το τώρα που είμαστε όλοι μαζί φάτσα, να μην τα λες 2 φορές. Τι λέει ο Κωστής? Κωστή, θέλεις κάτι? Θέλω, Ανούλα. Θέλω, Ανούλα. Να βάψω τις κουρτίνες του δωματίου σας. Λαχανιές. Τι αηδίες. Να, γεια σου. Κωστή, θα μιλήσω στη γυναίκα μου και μετά θα τα πούμε οι δυο μας. Ναι, πάντως το λαχανί το αποκλείω είναι μπανάλ. Και όχι μόνο τις κουρτίνες, και τους τοίχους σας θα βάψω. Ναι, καμιά φορά στη ζωή έρχονται τα πάνω κάτω. Γίνονται πράγματα από εκεί που δεν το περιμένεις. Αλλά απλά συμβαίνει. Ναι, αυτό τώρα με τη ζωή σήμερα, κάτι που έχεις πάθει, έχει σχέση με το βάψιμο? Και τις πόρτες θα βάψω και τα πορτοπαράθυρα θα βάψω, όλα θα. Σταματήστε! Σταματήστε. Κοίταξε να δεις, Άννα. Το τελευταίο καιρό συμβαίνει κάτι που δεν ήθελα να συμβεί και... Πώς να το πω? Πες μου ότι έχουν βάλει υποθήκη και το δωμάτιό σου. Όχι! Ωραία, λοιπόν, θα το πω να τελειώνουμε, έτσι. Τον τελευταίο καιρό, Άννα, πώς να σου το πω, είμαι πολύ... Μαμά, η κοιλιά μου, πονάει η κοιλιά. Τι έπαθες, καρδούλα μου? Πονάει η κοιλιά. Πάμε στο δωμάτιό σου, μωράκι μου. Ναι, γιατί θα κάνει ψαλίδα. Έλα, Δημήτρη μου, βάλτε εδώ. Σιγά σιγά. Τι έπαθε τώρα? Τι αγάπη μου, πες μας, πού πονάς? Εδώ και εδώ. Παντού όλη μου η κοιλιά πονάει. Βρε, μήπως έχεις φάει τον αγλέωρα? Τι είναι ο αγλέωρας? Άστο, άλλη ώρα. Να σου πω, να πάμε το παιδί στον παιδίατρο. Όχι στον παιδίατρο, δεν ξέρουν αυτοί. Στον παιδό να την πάμε. Τι είναι ο παιδόν? Σας το λέω. Εκεί πέρα πονέγει και μια φίλη μου. Και μετά πέθανε. Τι λες, παιδί μου? Τι έγινε, καλέ? Τον γιατρό, φέρτε τον γιατρό, μαμά. Κάτσε, 3 παιδιά έχω μεγαλώσει. Λες να μην ξέρω τι έχει τώρα. Πες μου, αγάπη. 3 παιδιά έχεις μεγαλώσει, θα τρελαθώ. Όλη μου η κοιλιά πονάει, όλη. Κυλίτσα, πονάει η κυλίτσα. Κοιλίτσα. Δεν πειράζει που πονάει η κυλίτσα. Κάνε ένα Θα χαμό. περάσει, αγάπη μου, θα περάσει. Φώναξε τον γιατρό, σε παρακαλώ, φώναξε τον γιατρό. Δύναμη, τον φωνάζω τώρα. Εγώ σας το ξαναλέω. Εκεί πέρα πόναγε μια συμμαθητριά μου και μετά ξαναπέθανε. Βλακίες λένε οι παιδίατροι. Ίωση είναι, είπε ο γιατρός. Ναι, όταν δεν ξέρουν τι έχει, σου κολλάνε εκεί μια ίωση και ξεμπερδεύουν. Τώρα ίωση χωρίς πυρετό γίνεται, μόνο θα μας τρελάνουν. Αύριο θα κάνω εξετάσεις. Σου πω εγώ τι έχει. Ναι, ξέρεις, τι έχει, γιατρέ μου? Ήθελα να κοιμηθεί με τη μαμά της και τον μπαμπά της. Και γιατρός και ψυχολόγος. 2 σε 1. Μπράβο. Τους είδες όμως, που έπεσε ο ένας στην αγκαλιά του άλλου. Στα δύσκολα. Άρπα την Άντζελα. Αν δεν φταίει η Άντζελα. Και ποιος φταίει, ο γιος μου? Εσείς φταίτε που δεν ξέρετε να εκτιμήσετε τον άντρα που έχετε στο πλάι σας. Ο πληθυντικός πιάνει και τις υπόλοιπες γυναίκες του σπιτιού. Όλες τις γυναίκες του πλανήτη πιάνει. Τι ζητάμε, βρε? Λίγη αγάπη και σας τα δίνουμε όλα. Ναι, γιατί είστε ολιγαρκείς εσείς. Λίγη αγάπη και να είναι καλός σύντροφος, καλός σύζυγος, καλός πατέρας, καλός εραστής, να είναι κουβαλητής, μάγειρας, μαραγκός, υδραυλικός, ηλεκτρολόγος. Να μην έχει γυναίκα φίλη. Μόνο άντρες φίλους να έχει και να τους βλέπει σπάνια.
Να μην είναι ζηλιάρης, αλλά να μην είναι και αδιάφορος. Εσείς δεν ζητάτε άντρα, εσείς ζητάτε ένα σκύλο. Αγίου Βερνάρδου συγκεκριμένα, αυτά που έχουν το κονιάκ εδώ. Και να μην είναι ένοχος, γιατρέ μου. Γιατί όταν έχει ενοχές ρίχνει στάχτη στα μάτια και λέει ένα σώρο βλακίες. Σου ρίξα εγώ στάχτη στα μάτια σένα. Εγώ σου ρίξα στάχτη στα μάτια σένα. Γιατί για σένα μιλάω, για το γιο μου μιλάω. Α, άλλο αυτό, εντάξει. Αλλά όποιος έχει τη μύγα, πάω το τσάι στα παιδιά. Και αύριο θα πάμε όλοι μαζί στο μαγαζί. Να φτιάξουμε χαλβά με σοκολάτα. Δημήτρη. Ναι. Κοιμήθηκε. Να σου πω, πριν την πιάσει ο πόνος, κάτι ήθελες να μου πεις. Κάτι που έκανες και δεν έπρεπε να κάνεις, δεν κατάλαβα. Α, ναι. Ναι, ξέχαστο, τίποτα. Καληνύχτα. Κάτσε! Τώρα έφυγες. Ήρθατε! Ελάτε. Από εδώ. Παιδιά, το υπόγειο στο βάθος, στην πόρτα δεξιά. Τα σκαλιά προσέξτε. Κάτσε να έρθω, μη σκοτωθείτε. Περίμενε. Ορίστε, ΔΕΗ, ΟΤΕ. Τέλος επιτιδεύματος, εκαθαριστικά. Τέλος ακίνητης περιουσίας. Το τέλος του τέλους μου. Σταμάτα μωρέ την κρίνια πρωί-πρωί και είμαι και ξενυχτισμένη. Το παλικάρι. Το παλικάρι έχει καημό. Τι γίνεται εδώ μέσα. Σκούρα τα βλέπω τα πράγματα. Κατερίνα μου, ήρθατε πρωί-πρωί, Ναι, ήρθαμε. Και από ό,τι βλέπω, όχι μόνοι μου. Α, τα παλικάρια είναι της εταιρείας υπάλληλοι που νοικιάσαν το υπόγειο. Καλημέρα. Καλημέρα. Είδες πώς δουλεύουν τα παλικάρια. Ναι, πώς δουλεύουν, ανασφάλιστοι είναι αυτοί, ξέρεις. Ενώ οι δικοί σου μέσα στην ασφάλεια. Κοιμούνται τον ύπνο του δικαίου. Ποιος θα πληρώσει τα τέλη του. Και τα δικά μου τέλη στο τέλος ποιος θα τα πληρώσει. Τέλει, καλπή και εδώ. Καλά, για εκεί το πάνε, αλλά σου πω κάτι. Ο Ηλίας δεν μασάει, δημιουργεί και θέσεις εργασίας όπως βλέπεις. Ο Ηλίας δημιουργεί προβλήματα συνήθως. Το ονοματάκι σας. Ηλιά, μαζέψου σε παρακαλώ. Ένα χαλβαδάκι. Πρώτα δουλειά, χαλβά μετά. Εγώ θα πάω να βοηθήσω λίγο τα παιδιά, συγγνώμη. Ακούς. Πρώτα δουλειά, μετά χαλβά. Ενώ η δική μας χαλβά και πριν και μετά. Κάτσε να πάω κάτω γιατί αντί να τους βοηθήσει, μην τη βοηθήσουν. Γεια σου, μπαμπά. Γεια σου, μαμά. Έφερα τα σιρόπια. Τι έγινε, βρε αγαπούλα μου, και μαυροντήθηκες. Είδες τις έκτακτες εισφορές. Μαμά, είμαι σχεδόν χωρισμένη. Άλλα 2 δικαστήρια θα γίνουν και μετά θα είμαι μια εντελώς χωρισμένη. Γιατί αγάπη μου, δεν γίνεται να επισπεύσουμε τις διαδικασίες, να πάω εγώ λίγο χαλβά στον πρόεδρο. Χαλβά, δεν μπορώ ούτε να το μυρίζω. Πάω σπίτι να πέσω να πεθάνω. Χαίρετε. Για να θες να προσφέρεις θέσεις εργασίας δεν τις παίρνουνε. Δεν μου λες, βρε Ηλία μου. Αυτές οι κούτες κάτω, ξέρουμε τι έχουν μέσα. Προϊόντα της εταιρείας προφανώς. Συγγνώμη. Κούτες. Μέσα. Τι? Συγγνώμη, μέσα τι. Συνεννόηση του Μπερλέκη. Μπουζούκι. Αυτοί δεν έχουν μπουζούκι. Την πονούσε η κυλίτσα της. Καταλαβες. Περαστικά. Ευχαριστώ. Ευτυχώς όμως δεν ήταν τίποτα. Και δεν μπορούσα να ανοίξω τέτοια συζήτηση. Να την ανοίξεις όμως, Δημήτρη. Να την ανοίξεις γιατί έτσι είναι το σωστό. Ναι, τώρα το πώς αντιλαμβάνεσαι εσύ το σωστό και το λάθος δεν ξέρω. Αλλά ούτε αυτό που κάναμε ήταν σωστό, έτσι. Αλλά το κάναμε. Να. Το κάναμε και εγώ χτες είδα στον ύπνο μου ότι ήμασταν στο Μύκητο στην Κεφαλονιά, βράδυ μέσα στη θάλασσα. Τα νερά ήταν πάρα πολύ κρύα και με κρατούσες αγκαλιά πολύ σφιχτά και θέλεις να με ζεστάνεις. Ναι, να, είδες, δεν υπάρχει και σωστό και λάθος, στο είπα. Ναι. Δημήτρη, κοίταξε. Εγώ τον Κωστή τον αγαπάω. Δηλαδή, πρόσεξε να δεις. Είναι πολύ καλό παιδί, είναι αστείος, με κάνει και γελάω, αλλά είμαι ερωτευμένη μαζί σου. Και αυτό είναι το σωστό. Αυτό δηλαδή είναι το μόνο σωστό. Και το κατάλαβα εδώ, σε αυτή τη χώρα. Ναι. Πώς τα έκανα έτσι. Η Άννα θα τα παίξει. Ο Κωστής τα έχει παίξει. Η μάνα μου
Είναι έξαλλη. Και η Αριάδνη. Θα καταλάβει όταν μεγαλώσει και ερωτευτεί. Θα καταλάβει όταν σε δει ευτυχισμένο. Δημήτρη, σταμάτα να βάζεις όλους τους άλλους πάνω από σένα. Έχεις καθήκον και υποχρέωση απέναντι στον εαυτό σου. Και σε εμάς. Δηλαδή, θα φύγω από το σπίτι μου. Θα τσακωθώ δηλαδή με όλους τους δικούς μου και τη Λουκία. Θα ξεχαστούν όλα αυτά. Ναι, αλλά... Δεν μπορείς να τα έχεις όλα δικά σου στον έρωτα. Και την πίπα ολοκληρή και τον σκυλοχορτάτο. Πρέπει να αποφασίσεις και να μιλήσεις στην Άννα. Ναι, να αποφασίσω και να μιλήσω. Το συνειδητοποιήσω ότι είναι λίγο δύσκολο να τα πω όλα έτσι ξαφνικά, Τους έθι του βρουτζάς. Το ξέρεις αυτό. Και η Άννα δεν μου έχει φταίξει σε τίποτα. Ναι, η Άννα δεν σου έκανε τίποτα, αλλά έκανες εσύ πολλά, μαζί μου. Και αισθάνομαι ότι με κοροϊδεύεις και καθυστερείς επίτηδες. Για σένα, για χάρη σου θα γίνει χαμός. Έτσι είναι ο έρωτας, Δημήτρη. Ο έρωτας είναι τυφώνα, είναι Κατρίνα. Και Ηλίας είναι και Άννα, είναι και Αριάδνη, είναι... Άντζελα. Μόνο. On my shoulder. Μόνο για μένα, ναι, καράβι, δεν έχει πια να ταξιδέψω. Και τα λιμανιά και οι καβοί και οι καρδιές μ' αφήσαν έξω. Καλά, είναι τώρα αυτό τραγούδι για το ρεπερτόριό μας. Όχι, αλλά είναι για το ρεπερτόριο του πονεμένου παύλα ερωτικού μετανάστη. Θέλω τραγούδια που να εκφράζουν την κατάστασή μου. Καλά, εσένα δεν σου είπαμε να βρεις μια γυναίκα να σε περάσει απέναντι. Δεν θέλω πρόσκοπο, γυναίκα θέλω. Να τη βλέπω και να μου φεύγει το κλαπέτο. Και να σου πω κάτι, δεν τη θέλω σήμερα, τη θέλω τώρα. Γιατί δεν μπαίνεις στο ίντερνετ λίγο, ρε φίλε, να δεις τι εύκολο που είναι. Εύκολο, Και εσύ που το ξέρεις, το έχεις κάνει. Σωστός, ρε Τσακαλάουα. Να σου πω, γυναίκα delivery, έτσι. Καμιά φορά, εκτός από καμένη, σκέφτεστε κιόλας, Ναι, για να μπω βγες όμως. Ορίστε. Ευχαριστώ πολύ. Είμαστε καλά, συγγνώμη, τα ρέστα σας. Ευχαριστώ. Χαίρετε, χαίρετε. Χαλβά καυτερό με τσούσκα έχουμε κάνει. Άλλα 2 τέτοια μέτρα να πάρει η κυβέρνηση και θα σερβίρουμε χαλβά μνημοσύνων. Δούλευε. Ναι, σιγά μη σερβίρω και τον Περικλή. Ποιος τι θέλει εδώ, δεν το χωρίσαν αυτόν. Στη διαδικασία είμαστε. Για πες. Θέλω μια απάντηση. Όχι. Σώπα εσύ, μίλα εσύ. Ναι. Η Αλεξάνδρα, πώς ήταν μετά το δικαστήριο. Καλημέρα. Πείτε μου, στη σειρά σου, παιδί μου, εσύ. Έτρεμε καθόλου το χιλάκι της, γιατί την παίρνω τηλέφωνο από το πρωί και δεν το σηκώνει. Επειδή θέλει αυτοκτονήσει από τη στεναχώρια της. Βρε, άντε φύγε, ρε. Όχι, δεν φεύγω. Εγώ θέλω να μάθω πώς είναι. Αν είπε κάτι για μένα. Είναι σε άθλια κατάσταση. Ένα καφέ μαύρο πικρό και βάλε και λίγο φυτοφάρμακο μέσα στο χαλβά. Τώρα είναι η σειρά σου. Πλάκα κάνει. Τι θέλετε εσείς. Ένα χαλβά κεράσι. Μάλιστα, κεράσι. Ορίστε. Φύγε, ρε, μπαταχτσίδες δεν θέλουμε στο μαγαζί. Α, μου φαίνεται πως έχεις αδύνατη μνήμη, γιατί αυτοί οι μπαταχτζίδες έχουν πληρώσει με τη σιωπή τους πολλούς χαλβάδες και πάρα πολλούς καφέδες. Τι εννοεί, Ηλία μου. Μαμά, έχω ένα δημοσιογράφο, ο οποίος πολύ θα του άρεσε να μάθει και ιστορίες για υπόγεια, τρύπες, ράνια. Ράνια. Ράφια, παιδί μου. Ράφια λέει, αυτά που έβαλα στο υπόγειο. Άντε μωρέ. Κάθομαι και συζητάω εγώ τώρα με τον Περικλή. Σκόνομαι, πάω στην Άντζελα να κανονίσω το. Πώς θα διαχειριστώ αυτό το χρέος από την Αργεντινή, που γίνει. Με χτύπησε. Καλά σου έκανε. Αυτοί από πού βγήκαν. Από τα μπάρι. Έξτρα προσωπικό. Τόση δουλειά πια. Τι ήταν αυτό με τα νοήματα πριν. Τίποτα, μάμα, τίποτα. Εμένα αυτό που με ενδιαφέρει είναι πώς είναι η Αλεξάνδρα. Κυτρίνησε, χλώμιασε, είναι οχρή, τι χρώμα έχει. Κανέλο κουραδί. Πώς τη θέλω τη γυναίκα με ρωτάει. Πώς τη θέλω, ρε φίλε, με μουστάκι και με τρίγες στα πόδια. Πώς τη θέλω, σεισμό τι θέλω. Όπα. Μελαχρινή, πράσινα μάτια, ωραίο μπούστο, μορφωμένη, χαρούμενη, άνεργη. Ζητάει κύριο με ανάλογα προσόντα. Τι εννοεί δηλαδή. Να έχω μακριά μαύρα μαλλιά, να έχω ωραίο μπούστο και να είμαι άνεργος. Εντελώς άνεργος, φίλε. Έχουν πέρασει εντελώς άνεργοι. Όσοι έχουν δουλειά, τους κυνηγάνε δημοσιογράφοι. Δεν έχουν ησυχία. Με λένε. Πώς με λένε, ρε παιδιά, πείτε ένα ψευδόνυμο, μην καρφωθούμε και στα ΜΜΕ. Γκάμπριελ Ράσελ. Όχι, ρε, αυτός είναι από τους Lake Beach. Πίτερ Γκάμπριελ. Πίτερ. Με λένε Πίτερ και σε θέλω. Αν και εσύ με θέλεις, έλα να συναντηθούμε. Θα συναντηθούμε, θα βάλω την Αλεξάνδρα να τραβήξει φωτογραφίες και θα του τις στρίψω στη μούρη και αυτού και της άλλης Ξανθιάς. Ξανθή, αγαπημένη Παναγιά.
τελικά πόνουσε το μαχαίρι. Έσταζε μέλι η μαχαιριά και πέθαινα στην αμμουδία. Το κρατάς όμως το πένθος, φίλε. Θα το σπάσω το πένθος, Γκάμπριελ. Σύντομα. Και μαζί με το πένθος θα σπάσω και το κεφάλι τους. Ο Κωστής. Όχι, ο Κωστής έχει κλειδί. Α, πολύ καλύτερα τώρα, ανακουφίστηκα. Αχ, η καθαρίστρια θα είναι. Έλα τώρα, μονακάκι μου. Δεν μπορώ έτσι, μωρό μου, δεν μπορώ να λειτουργήσω. Καλά, περίμενα να τη διώξω. Μην κουνηθείς. Έλα, κρύψου λίγο. Μην μιλάς. Κρύψου. Γεια, Χερλίας. Να περάσω. Όχι. Δεν είναι κατάλληλη στιγμή. Είναι πολύ ακατάλληλη. Ναι, ήθελα να σου μιλήσω. Άλλη φορά. Τώρα, ξέρετε, με πετυχαίνετε πάνω στο... Πάνω στο ναι. ξεσκόνισμα. Ξεσκονίζεις και εσύ που και που. Πολύ συχνά. Να σε ρωτήσω κάτι και φεύγω. Μόνο αυτό. Ξεσκονίζετε με τον Κωστή μαζί. Φυσικά, ο Κωστής πάντα μου βάζει ένα χεράκι. Ωραία. Είναι πολύ φιλότιμος. Ωραία, κάντε τη δουλειά σας, να μην ενοχλώ εγώ. Άντε, τα λέμε όποτε θες. Όποτε θέλεις. Είδες πότε εσύ μπορούσε να πεις την αλήθεια. Das ist tragisch, Δημήτρης. Oh my god. Από το κακό στο χειρότερο. Τώρα μου κόπηκε. Ναι, βρε Κατερίνα, με τον Κωστή είναι η κοπέλα. Αφού τη ρώτησα κιόλας. Είσαι λέω με τον Κωστή και μου λέει ναι. Ναι, με το 100%. Κωστή, γεια σου Κατερίνα. Κωστή, πού πας, Λεβέντη μου? Στην Άτζελα, πάω να ξεκαθαρίσω το τοπίο. Να πάω να δω τι γίνεται πριν προχωρήσω στο επόμενο βήμα, πριν περάσω απέναντι και μετά έχω ραντεβού με μια ψηλή μελαχρινή που γνώρισα στο ίντερνετ. Ωραία, βγες με την ψηλή μελαχρινή που γνώρισες στο ίντερνετ. Τι λες, ρε μπαμπά, είμαστε μαζί 1 χρόνο, 5 μήνες, 7 μέρες, 2 ώρες, 15 λεπτά και 29, 30, 31 δευτερόλεπτα. Έτσι θα χωρίσω. Πώς θα χωρίσεις? Άμα να χωρίσεις, χωρίζεις. Τι, δεν έχει. Ναι, καλά, εντάξει, άντε. Έλα εδώ να σου πω. Στην Άτζελα πας. Στην Άτζελα. Μην πας εκεί, μονάχα χτύπησα, δεν απαντάει, δεν είναι μέσα. Εντάξει, έχω κλειδί. Τι έχεις κλειδί, τι χωρισμός είναι αυτός, δεν μπαίνεις με τα κλειδιά σου σαν κύριος σε ξένο σπίτι. Άσε με ρε μπαμπά τώρα. Έλα, ξύσε λίγο. Δεν το πιστεύω αυτό τώρα. Πού ρε μπαμπά, δεν έχω νύχια. Θα τρώω. Δεν έχω τα γυαλιά μου, έχει ένα τερματολόγο εδώ κοντά, έλα λίγο. Για ξύσε, δεν το πιστεύω τώρα. Θα αφοσιωθώ στην τέχνη μου. Θα εκθέσω τις φωτογραφίες μου στην γκαλερί της Αθηνάς της Κοντογόνη μαζί με τα γλυπτά της και δεν θα ασχοληθώ καθόλου με τον Περικλή. Αθηνά, γεια σου, η Αλεξάνδρα είμαι, τι κάνεις? Μια χαρά, ωραία. Δεν μου λες, πότε είπες ότι μπορώ να εκθέσω? Η έκθεσή σου πότε ξεκίνησε? 10 μέρες καθυστέρηση. Όχι, δεν το λέω σε σένα, Αθηνά μου. Θα σε ξαναπάρω σε λίγο. Έλα, γεια. Δεν είμαι καλά. Δεν είμαι καθόλου καλά. Να σου πω, βρε θυμάσαι που όταν ήσουν μικρή με βοήθησε στο ξεσκόνισμα. Δεν μ' αφήνατε να τα κάνω όλα μόνη μου. Φλούβια κι άπιαστα. Καλά καλέ, άμα συγχαίνεσαι τόσο το ξεσκόνισμα σφουγγάρισε τουλάχιστον. Ευχαριστώ πολύ. Παρακαλώ. Μπορεί να λέει ότι θέλει να πάρουμε διαζύγιο, αλλά αν προσέξει το βλέμμα της, πεταρίζει πιο γρήγορα από το κανονικό. Να, έτσι. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι είσαι τρελός για δέσιμο και επικίνδυνος. Να το κοιτάξεις αυτό. Δεν θα σε αφήσω ούτε 5 λεπτά μαζί της. Καλέ μαμά, αφού το πρόσεξα. Και τα χεράκια της. Τα έτριβε μεταξύ τους. Να, έτσι. Παιδάκι μου, μου έχεις κάψει τον εγκέφαλο με αυτά που μου λες, το καταλαβαίνεις? Αυτές οι κούτες που πηγαίνουν έρχονται, τι έχουνε μέσα? Νητρογλυκερίνη. Να την αχτώ να ησυχάσω. Σε ένα ζαχαροπλαστή εδώ πιο κάτω, πολύ κυριλέ, οι υπάλληλοι φοράνε άσπρους σκούφους. Κάνει πολύ καλή εντύπωση. Παιδάκι μου, γιατί πετάγεσαι από το ένα θέμα στο άλλο? Γιατί δεν συγκεντρώνεσαι να φύγεις? Γιατί περιμένω να μου πείτε τις αντιδράσεις της Αλέκας. Τόσο φοβερό είναι πια. Ωραία. Πάω στο φαρμακείο να πάρω παυσίπονο, να φαρμακοθώ. Να μου περάσει ο πονοκέφαλος που μου προκάλεσες. Έχεις και εσύ παράπονο, ρε. Όταν ήσουν μικρός δεν σε πήγαινα στις κούνιες, στα πάρκα και στις πλατείες? Όχι εσύ, η μαμά. Η μαμά, γιατί εγώ τι έκανα δηλαδή?
Εσύ τι έκανες, εσύ με το ένα χέρι κουνούσες την κούνια την Αλεξάνδρα και με το άλλο ανεβοκατέβασες την τραμπάλα τον Δημήτρη. Εμένα τίποτα, σαν να μην υπήρχα. Δύο χέρια είχα, δεν ήμουν από τη ραμόλα, έπρεπε να βοηθήσει και η μάνα σου λίγο. Έχεις παράπονο, ρε. Εσύ είσαι το στερνοπέδι μου, ρε. Είναι το καμάρι μου, είσαι. Το καμάρι σου, Ποιο σχολείο τέλειωσε το καμάρι σου? Τι ποιο σχολείο? Αυτό, στη γειτονιά μας, πώς το λένε. Τι μέρα γενέθλια το καμάρι σου? Τι κάνουμε, Κωστάκη, τώρα, παίζουμε το παιχνίδι με τις ερωτήσεις, δηλαδή. Ναι, να το παίξουμε γιατί ρισκάρεις. Έχεις πιθανότητες 1 στις 365 να το πετύχεις. Και τι παράπονο έχεις, ρε. Γιατί στα γενέθλιά σου, μήπως δεν σου φέρνα εγώ ό,τι δώρο ήθελες? Ναι. Κάθε χρόνο το ίδιο διαφημιστικό αυτοκινητάκι της πυροσβεστικής. Ενώ στο Δημήτρη όλα τα σύγχρονα ελικόπτερα που πετάνε. Τα έχει ακόμα μες στο δωμάτιο. Πάω να χωρίσω αξιοπρεπώς με την Άντζελα. Αχ, εγώ έχω να το πάλι. Ναι, καλά. Να σου πω, μην νομίζετε κατάλαβα ότι είναι μούφα αυτό με τον δερματολόγο. Έλα εδώ, ρε, δεν με αφήσεις μόνο μου εμένα. Ο ψωριάρης μπαμπά μόνος του. Κωστάκη! Ναι, σιγά με το πλήρωνες. Έργα του πατέρα. Που και οργάνωσε το κεριά να πήρες. Κακομοίρη. Κακομοίρη. Εδώ είμαστε λοιπόν. Για να δούμε τι έχει μέσα. Τσάντες. Αυτές είναι πανάκριβες. Κάτι μου μυρίζει εδώ. Ορίστε, αυτός. Τι έχει μέσα? Χαλούμι. Τι χρωστάω? Τίποτα, για σας τίποτα. Να Ευχαριστώ πάτε στο πολύ. καλό, να είστε καλά. Ο κύριος, ο Ηλίας. Τι κάνεις εδώ, καλέ? Κατερίνα, φτιάξε ένα καφέ, βάλε μέσα και κονιάκ. Γιατί τι έχουμε, κηδεία? Τι έγινε, καλέ? Εσύ μου τηλεφώνησες μέσα στην καλή χαρά ότι ο Κωστής τα έφτιαξε ξανά με την Ξανθόψυρα. Πες μου κάτι. Εγώ σαν πατέρας ήμουνα καλός. Άριστος. Γιατί ρωτάς? Ρε παιδί μου, τι ήμουνα αδιάφορος, πώς ήμουνα? Μα τι λες τώρα, τι τα σκαλίζεις αυτά, τι κάνεις αυτοκριτική? Άμα είναι να κάνω αυτοκριτική, κατάλαβα. Δεν ήμουν καλός πατέρας. Δηλαδή, τι έκανα, ρε παιδί μου, εγώ δεν τα χάιδεψα τα παιδιά μου, ας πούμε. Δεν ήμουν σωστός. Βρε, μια χαρά τα έκανες. Δεν κάνεις το σταυρό σου. Που ο Δημήτρης μας τα έφτιαξε με τη γυναίκα του ξανά. Θα βγει και το διαζύγιο με τον τρελό. Θα βρει και ο Κωστής μας μια δουλειά. Τι άλλο θέλεις? Άκου, δεν ήμουν καλός πατέρας. Ποιος σου τα είπε όλα αυτά εσένα? Ο Κωστής. Γιατί δεν ρωτάς και την Αλεξάνδρα να πάρεις μια δεύτερη γνώμη? Λες, Τώρα! Γεια. Γεια. Να περάσω. Γεια. Κάτσε. Νερό, ένα καφεδάκι. Να σε ρωτήσω κάτι. Γεια. Όταν γεννήθηκα ήμουν πιο βαρύς από τα αδέρφια μου. Αυτοί βγήκανε 2,5 κιλά, εγώ βγήκα 3.200. Υγιής, χαμογελαστός, δεν έκλαιγα, δεν γκρίνιαζα το βράδυ. Τι άλλο ήθελε? Βάς. Ο Παρασκευάς. Ο μπαμπάς μου, ρε Άντζελα. Και μετά έκανα τα πάντα για να του τραβήξω την προσοχή. Έκανα τέρατα, ανακάτευα τα πάντα, έκανα ζημιές, σκαρφάνα στον ηλιακό. Τάιζα, κολυμπούσα στη γούρνα με τα ψάρια, τάιζα τα ψάρια στις γάτες. Και όλα αυτά για να με προσέξει. Και ποιο το αποτέλεσμα? Ποιο? Με έστειλε σε σχολείο για τίθασα παιδιά. Και δεν θυμάται και τα γενέθλιά μου. Το τσέκαρα. Γεια, Ηλίας. Ποιος, ο δικός σου, Χέρ? Γιατί ο δικός μου νομίζει ήταν καλύτερος. Και εσύ ήμουνα μονάχο παιδί. Από τη μέρα που γνώρισε την Κέρτον, μόνο αυτή υπήρχε. Να, και για το δικό μου, μόνο η Αλεξάνδρα. Τι θα πάθει η Αλεξάνδρα, μην πάθει τίποτα η Αλεξάνδρα, εμείς τίποτα. Δεν μπορείς να φανταστείς κι εγώ τι έκανα για να του τραβήξω την προσοχή. Τα έφτιαξα με το συνεταιρό του στη δουλειά. Τα έφτιαξα με τον οικογενειακό γιατρό. Τα έφτιαξα με τον κουμπάρο τους. Τα έφτιαξα με τον δικηγόρο της οικογένειας. Τα έφτιαξα με τον αδερφό της Θες Γκέρτον. κανένα δάχτυλο? Καμία σημασία. Όλοι ασχολήθηκαν μαζί μου εκτός από εκείνον. Προσπαθούσα με κάθε τρόπο να τον κάνω έξαλλο, αλλά τον ύπνο του δικαίου. Ναι, κάνεις εμένα έξαλλο τώρα με αυτά που ακούω. Μα δεν με πρόσεχε, δεν υπήρχα. Και εμένα δεν με πρόσεχε καθόλου. Μόνο την Αλεξάνδρα πρόσεχε. Αυτή η παλιογυναίκα τον μονοπολούσε μέρα νύχτα. Ηρέμησε, εντάξει, και εμένα μέρα νύχτα με την Αλεξάνδρα στο κρεβάτι κοιμόταν ανάμεσά τους. Εμένα κλείδωνα την πόρτα. Ώρες. Μεγάλωσα κοιτάζοντας μια πόρτα εδώ, μέσα στη μούρη μου. Γι' αυτό έφυγα κι εγώ και πήγα κρυφά στην Κεφαλονιά.
Εκεί γνωριστήκαμε. Μετά από όλα αυτά, σου ήρθε και το μεγάλο δώρο, Η αλήθεια είναι πως μαζί σου ξαναβρήκα την αυτοπεποίθησή μου. Εντάξει, το έχω αυτό. Θυμάσαι τι σου τραγούδισα το πρώτο βράδυ που γνωριστήκαμε? Oh my god, ήταν ένα πολύ ωραίο τραγούδι. Με φεγγάρι. Και είχε τα φεγγάρια απόψε σαν κομμένο νύχι. Άλλο να στο λέω και άλλο να σου τύχει. Περνούσα την τράση μου περίοδο. Ακόμα την περνάω. Λοιπόν, αυτή για την Αλεξάνδρα μου, αυτή για την Αλεξάνδρα μου και αυτή για την Αλεξάνδρα. Ρε κακομοίρη. Κάτσε, κάτι ξέχασα. Αυτή. Για την Αλεξάνδρα μου. Μισό λεπτό να δω τι έχει μείνει. Νάτος. Ένας. Τελευταίος και τυχερός. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Γεια σου, μάμη. Γεια σου, παιδί μου. Ξεμείναμε. Πήγαινε να ανακατέψει εκεί το χαλβά. Τον έχω στη φωτιά. Ορίστε. Αχ, κοίταξε τώρα, δεν έχω Έχεις ψηλά εσύ καθόλου? Όχι. Δεν έχεις. Λοιπόν, πάω να χαλάσω και έρχομαι. Ευχαριστώ. Το νου σου στο μαγαζί εσύ. Γεια σου, Άννα. Γεια σου, Περικλή. Περικλή. Ναι. Τι ωραίες τσάντες. Δουλειές, Άννα μου, δουλειές. Ναι, πάρε. Ο Περικλή, αυτές δεν είναι αυθεντικές. Δουλειές, Άννα μου, πολλές δουλειές. Έλα εδώ, βρε, αυτές είναι μαϊμούδες, βρε, ποιον κοροϊδεύεις. Λάθος. Συγχύστηκα πάλι. Σας μυρίζει κάτι. Δεν ξέρω, δεν συγχύζομαι, μου μυρίζει κάτι. Μάλλον είναι από αυτό το ψυχολογικό που έχω πάρει. Και στην προηγούμενη έκρηξη μου λέτε ότι μάλλον μου είχε μείνει. Τι να κάνω, πείτε μου. Να κάνω μια συνεδρία ακόμα με τον ψυχολόγο. Όχι, έχετε δίκιο. Τι να μου κάνει ο ψυχολόγος. Θα κάνω μια ύπνωση. Μια ύπνωση. Αλλά άμα δεν ξαναγυρίσω πίσω, θα φοβάμαι πάρα πολύ. Πίσω, όχι, δεν θα γυρίσω πίσω, θα κάνω μια γιόγκα. Γιόγκα για να πίσω. Κυρία μου, πιάσατε φωτιά εδώ. Παναγία μου, τι έγινε. Α, φωτιά! Πατέρα! Πατέρα! Τι γίνεται, τι κάνεις τόση ώρα? Έλατε. Να πάρεις τη μαμά. Πάρε τον μπαμπά. Όχι, τη μαμά να πάρει. Πάρ' τη μαμά. Μαγαζί. Αυτόν το γιοφύρ της Άρτας. Πολυμερείς το χτίζαν το βράδυ, κρεμιζόταν. Το κούγι έγινε. Όχι, ρε αγάπη μου, το μαγαζί είναι μια χαρά, το υπόγειο πήρε φωτιά. Πυροσβέστης είμαι, ευτυχώς. Ξέρω να κάνω τη δουλειά μου, πήρα τη μάνικα, την έσβησα. 3 πυροσβεστικές ήρθανε, 3. Όλοι κολλητοί μου, έτσι, και τους είδατε τι είπαν μόλις με είδαν. Πάλι εσύ, έτσι είπαν. Μπαμπάκα μου, τι θα παθαίναμε αν δεν ήσουν εκεί? Μα πώς έγινε ρε παιδιά, τι υπήρχε κάτω στο υπόγειο? Μαϊμούδες, Δημήτρη μου, μαϊμούδες. Καλά ρε παιδιά, ποιος τους έβαλε τους χιμπατζίδες εκεί κάτω? Τι λες μωρέ Δημήτρη μου, χαζός είσαι κι εσύ. Τσάντες μαϊμούδες εννοούμε. Και ρώταγα η Έρμη, τι έχουν μέσα οι κούτες, μούγκο Κυριλίας. Τώρα να σε δω, που θα σε κυνηγάνε όλοι. Και η Ράνια και η διεύθυνση παράνομου εμπορίου. Ήξερα εγώ, μωρ, τι είχαν μέσα οι κούτες. Πού ήξερα εγώ τι Και είχαν. πήραν από μόνες τους φωτιά. Υπήρχε φωτιά εκεί κάτω, ρε παιδιά. Όχι, αγάπη, τι φωτιά να υπήρχε. Δεν υπήρχε φωτιά. Πήρε φωτιά το κορδελιό. Τώρα να σε δω. Γιατί δεν θα είναι ο Γαλατάς που χτυπάει την πόρτα, Ηλία. Γεια. Εδώ είστε. Όχι, δεν είμαστε εδώ και κανένας δεν σου άνοιξε την πόρτα. Καλά, μην κάνεις έτσι. Κοιτάξτε τι έφερα. Τσάντες. Αυτή εδώ. Πανάκριβες. Αυτή. Κοιτάξτε. Όλες για σένα. Αυτό. Α, για την Ανούλα. Την Ανούλα. Άννα, αγάπη μου. Τσάντες. Πανάκριβες. Αυτός είναι. Τον είδα που βγήκε από το υπόγειο και τις κρατούσε. Μαϊμούδες! Τι έκανες, πού τις βρήκες εσύ τις μαϊμούδες? Αδερφούλα, άφησε το σε μένα. Τόμα, ήρθες. Τόμα θα φύγει. Γεια σας. Δεν έχω πρόβλημα με σένα, μικρέ, με τον πατέρα σου. Τα παιδιά. Ανέλατε μέσα εσύ. Γιάκο. Όπα. Η κυρία Κατερίνα Ακίνδυνου. Ναι, εγώ είμαι, αλλά δεν θέλετε εμένα, πιστέψτε με. Είστε η ενοικιάστρια του καταστήματος της ΣΤΟΑΠΑ Χούμι που παρασκευάζει χαλβάτες. Εγώ είμαι, αλλά δεν θέλετε εμένα. Χρησιμοποιήσατε την αποθήκη του καταστήματος για να αποθηκεύετε προϊόντα παράνομου παραεμπορίου. Παρακαλώ, ακολουθήστε. Όχι, κυρία. Όχι, κυρία, εγώ έχω την ευθύνη. Άμα θες, έχεις χειροπέδες. Βάλε, να. Πιάστε τον. Σας παρακαλώ πάρα πολύ. Εσείς είστε η ενοικιάστρια. Εσείς συλλαμβάνεστε. Θα βάλω χειροπέδες. Μίλατε. Λέτε πολλά. Λέτε πολλά. Αυτός είναι ο τάφος σου. Παρακαλώ, αν θέλετε. Μαμά, περίμενε, μαμά. Μη φοβάσαι, αγάπη μου, μη φοβάσαι.
Μη φοβάσαι. Άρε Ράνια, άρε Ράνια. 1000 φορές να ομολογούσα ότι πήγα μια φορά με τη Ράνια.